Πες που θα πάμε. DK. Τι θα κάνουμε εκεί, τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε προπόνηση στο γυμναστήριο. Τι προπόνηση. Παρκούρ. Άντε, παρκούρ. Λοιπόν, φτάσαμε. Χαχα. Τώρα πρέπει να ξυπνήσεις. Μπράβο. Πλεονέκτημα. Για δούμε. Καλό, τρέφετε από κάτω. Σ' ακούσε. Ναι. Μπράβο. Τριφτιές. Μπράβο ρε. Καλά παρακάτω. Βάζουμε με χρόνο και ο καλύτερος χρόνος κερδίζει. Και αυτό είναι. Λοιπόν, φεύγουμε για Λάρισα τώρα. Τελειώσαμε. Μπαίνουμε τώρα με στο βανάκι. Πέρασαμε καλά! Ναι! Λίγο πιο δυνατά για το βίντεο, ξέρετε. Περάσαμε καλά! Ναι! Μπράβο, ευχαριστώ.